να έχεις δηλώσει μια αρμοδιότητα και να σε όχι, θα βγω έξω. Θα κάνουμε το ντο και πήγα. Να κρίσει. Πάμε να κλείς. Πάμε Μπαμπίνο μου, πάμε! Ανέβας, μπόρα! Μέσα κάθετα! Πάμε, έλα! Μπράβο! Μπράβο, ρε! Μπράβο ρε Μάγκα! Γεια Μπάμπη! Κλείσε μέσα, κλείσε μέσα! Πήγαινε μέσα, ρε Καμακάς, πήγαινε μέσα! Έλα μέσα, Λίβε! Όχι, Θάνο! Όχι! Έλα, άνοιξε! Πάμε κοντά του! Μπράβο ρε Πίνουρα! Μπράβο ρε Μάγκα! Κόνερ είναι! Θάνο! Μένουμε! Ελάτε πιο ψηλά! Πάμε πιο ψηλά, Λίλας! Πάμε πιο ψηλά, την μπάλα! Έρχεται Θόδωρε! Ζήτα να χαφ, θάλασσε ψηλά! Πάμε, κίνηση! Ωραία, πάμε! Κίνηση! Κλείστε μπάλα! Γρήγορα! Φάουλ! Καλό είναι Παπίνο Ματέκη! Μπράβο μπράβο! Ρε Κώστα, πήγαινε πιο μέσα, ρε Κώστα! Ρε Κώστα, πήγαινε πιο μέσα! Κλείσε Θόδωρε! Μπράβο! Ρε Κώστα! Μπράβο ρε Μπαμπίνο! Κράτα Μπάμπη! Ναι Γιάννη, αφού είναι ψηλά η μπάλα, πάμε λίγο ψηλά και εμείς ρε φίλε. Τι περιμένετε πίσω. Θόδωρα εκεί, μια χαρά εκεί. Ελάτε, Παρνάς, έλα μέσα. Μια χαρά εκεί. Τώρα. Έλα μέσα, Νίλας. Μπράβο ρε, μπράβο. Εδώ είναι, Κώστα, εδώ είναι. Ευτερή. Πάμε να μεταφέρουμε το παιχνίδι ψηλά μπροστά. Κανό, μας πολύ πίσω. Είμαστε πάμε. Πάμε Κάι. Πάμε Γιάννη. Κοντά του. Μπράβο ρε ρε.
Εντάξει, Μιτσάκο μου. Μιτσάκο, είσαι εντάξει. Πες την μπάλα μέσα. Πες την μπάλα μέσα. Τι μιλάτε. Πες την μπάλα μέσα. Πες την μπάλα μέσα. Πιλτά πρέπει να είμαστε πιο κοντά όλοι. Μην βγεις, Μίτσο, μην βγεις. Εκεί, μπράβο, εκεί. Πάνω, εκεί. Πάμε πρώτοι εμείς. Θέλω σχόλια. Όχι ρε, μια χαρά. Πάμε! Μπράβο ρε, Άλεκ. Αλή. Τελειώνει! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Έλα ρε. Νικολόπουλος! Παίξε πιο γρήγορα. Μπράβο, Παπί, μπράβο, Θεό. Κάμε τη γρήγορη μόνο φω. Έσπο. Ένας. Πήγε! Πάμε, Γιάννη, πάμε! Πάμε! Μπράβο ρε, μπράβο. Μπακά, μπράβο ρε παιδί. Ωραία, συμπληρωθεί είναι μαζί πάνε. Τι είναι αυτό. Εντάξει. Όταν παίζουμε πιλτά πρέπει να είμαστε πολύ κοντά όλοι. Μην έχουμε αποστάσεις. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ. Πανός, Παλάς, όταν παίζουμε πιλτά πρέπει να έχουμε κοντινές αποστάσεις όλοι. Μην είστε μακριά. Βάλε λίγο εδώ τώρα να βάλει. Κάνε ρε. Κύριε Χρονά, έχει αίμα λίγο να τον δει ο γιατρός. Έχει αίμα. Καλύψτε. Πατού, Πατού, εντάξει. Θεό, κάτσε εκεί τώρα. Κάτσε εδώ. Κάνε αυτό το πράγμα. Μιτσό, κάνε αυτό. Μιτσό. Πίεσε εδώ πέρα. Γιατί δεν αφήνουμε ρε γυμνάκι μου, γιατί. Ήταν να περάσει την μπάλα από τώρα. Μάκες, γυρίστε λίγο. Είμαστε 10. Είμαστε βοήθειες. Τώρα. Μπράβο ρε, μπράβο Μπαμπή. Να σου πω, βάλε εδώ το χέρι σου, βάλε εδώ το χέρι σου. Εδώ. Εκεί και κάτω το έτσι το κεφάλι. Είναι μαργάκια. Μπράβο, Μίγιου. Μπράβο ρε Νικόλα. Πάμε γρήγορα, εκεί μείνε Λίλα. Πιο γρήγορα. Έλα, ρε. Τώρα. Πάλι ρε. Άνοιξε Τζάνι. Κασό, φέρ του λίγο νερό να έχει. Κοίτα. Πάμε, κίνηση. Πάνω. Μόνος Γιάννη. Ρε, Νίκο, κύριε Χρονά. Πήγαζα μέσα στα ρουθίνια.
Καλά, πάμε, έλα! Μπράβο, παιδιά! Γιατρέ, τι γίνεται τώρα? Άμα θα σημαντήσει να τρέχει, δεν θα αφήσουν μέσα. Βάλ' του λίγο βαμβάκι στο Πάμε, έλα, δεξί. πάμε! Έχει χτυπήσει. Έχει αίμα. Δεν έχει τίποτα το αίμα, να του βάλουμε λίγο χαρτί να μπει να παίξει. Αιμοστατικό έχεις βαμβάκι. Έχω βάλει μυστική. Ωραία, πάμε. Ωραία, ωραία, Ναι, ωραία. σαν να δεν είναι τίποτα. Δεν ρίξει τίποτα. Πάμε. Ρεφ, να πει, ρεφ! Ρεφ! Ναι, πες. Γρήγορα! Συναντήλας! Μπράβο, ρε! Δεν έχει τίποτα. Μίτσο, όχι, δεν έχει τίποτα. Πάμε. Κοίτα μέσα, Λίλας! Τα χαμ πιο ψηλά λίγο, τα χαμ πιάνει! Τσάρα. Πάμε, ωραία! Μην πες, Μίτσο. Ωραία, έλα! Τώρα. Ωραία, πάμε εκεί, πάμε! Κίνηση! Όχι! Μπράβο, ρε. Κάτι μπάλα! Εκεί, πάμε εκεί! Ωραία, πάμε εκεί, μπράβο Κώστα! Πάμε! Ωραία, έλα! Μπράβο, ρε Μιτσάρα. Πιο κοντά! Μπράβο! Έλα, Γιάννη, το επόμενο, πάμε, έλα! Εσύ, Νίκο, καεί! Εσύ! Όχι, αυτή μιλάνε. Τους είπα εγώ, τέλος. Πάμε! Παρλάς! Εδώ. Έλα, Μίτσο. Έλα. Κοντά του! Μπράβο Γιάννο! Ήρεμα! Ανοίχτε! Πάμε! Έλα ρε! Μπράβο δικό μας! Μπράβο! Μοσχά! Έλα μέσα Παρνάς! Έλα, άλλαξε, μπράβο. Γρήγορα. Τρέξω, Λάσο. Κοίτα τα καβλίνα! Κοίτα! Τασό. Δώστε βοήθειες! Λες μποράς! Ακούμε λίγο! Αφού είπα από εκεί πρέπει να πάρει γρήγορα μέσα! Κάτω πάνω εκεί! Ήρεμα! Άνοιξε Καμπακάς! Μπράβο, ρε Ιτζέ. Έλα Σαλής! Και τέρμα παίζει, και τέρμα! Ωραία! Πήγαινε μέσα ένα! Δώσε βοήθειες! Μπράβο, ρε. Βγαίνει κρυφός όλη την ώρα. Προς πίσω! Λέω εδώ, λέω! Προς πίσω! Θάνο! Μπράβο, μάγκες, μπράβο. Ένας πιο πίσω, ένας πιο ψηλά, πάμε. Παίκτες! Να φύγει! Την μπάλα! Καλό, δεν πειράζει, μπράβο Μιτσάκο. Κωστά! Κοράς! Κωστά! Στην προηγούμενη που τους κάνει την πάσα κάθετα, είναι μαζεμένοι όλοι. Στις άκρες η μπάλα, στις άκρες. Καημακάς Μπαρλάς.
Γιάννη, θα βάλεις γκόλ τον Απολή. Κλειστά, κλειστά, κλειστά. Ένας βάθος, ένας βάθος. Μπράβο. Μπράβο ρε Ιτζέ. Καλό. Μαζέψου, μαζέψου. Ήρεμα, ήρεμα. Ζαρίτ, Ζαρίτ. Ήρεμα, ήρεμα, ήρεμα. Να έχεις το νου σου, Μιτσό. Δώσε. Δώσε. Μην τον έβαζε Γύρω. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Φύγε, φύγε. Κράτα. Μπράβο ρε Μπακ, δεν πειράζει. Λίλας, πήγαινε πιο ψηλά. Μείνε, μείνε εκεί κύριε, μείνε. Έλα μέσα, Παρδάς. Έλα μέσα, έλα κάπου. Μπράβο, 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 έλα πίσω, έλα πίσω. Μπράβο, μπράβο, Θοδωρέ. Όχι ο ίδιος, Τζάνι, και μακαρίσου, Τζάνι! Όχι ο ίδιος! Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Όχι, δεν έχεις τίποτα. Τίποτα. Όχι, όχι, όχι. Εκεί, Τζάνις! Δεν έχεις τίποτα, στο μυαλό σου είναι, προχώρα. Προς πίσω! Μπράβο, Μπάμπη! Δεν ζαλίζεσαι. Τέλος, παίξε. Δεν έχεις τίποτα, στο λέω εγώ. Κοίτα μέσα, Νίλας! Γύρω, πάμε! Μπράβο ρε μάγκες! Δώστε βοήθεια! Δευτερή! Έλα! Δρακό. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Εντάξει, παίξε όπως είσαι εσύ. Εντάξει. Πήγαινε μέσα, πήγαινε μέσα, πήγαινε Βόρας! Πήγαινε κοντά στο 11, εκεί! Μόνος σου είσαι! Πάμε μπροστά! Μπράβο ρε Πεσάρα! Κάλε ρε Πεσάρα! Πίσω και πίσω! Μπράβο ρε Ιτζέ! Μπράβο ρε Ιτζέ! Μπράβο Ιτζέ! Δεν πειράζει, δεν πειράζει! Δεν πειράζει! Τζάνις, άλλαξε με το πάνω! Μπάμπη! Μπάμπη! Τζάνις! Χρήστο έρχεται, Χρήστο, έρχεται! Ένας έξω! Μπράβο ρε! Πάμε ωραία, έλα, έλα! Πήγαινε, πάμε κόφτα, δεν πειράζει, πάμε. Πάμε το Σάρα, δεν πειράζει. Έλα, πάρουμε την πρώτη μπάλα, παιδιά, έλα! Πιο κοντά τα μακαρίσματα! Άστο την Λίλα εκεί να πάρει, άμα είναι, άστο εκεί. Πάμε τώρα όλοι! Πάμε τώρα! Πάμε Γιάννη, Γιάννη, εσύ εδώ! Πάμε! Ωραία! Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Είμαστε όλοι από εκεί, ρε. Έλα. Έχει κι άλλους. Πάρε, Τζαν. Πάμε κοντά του! Τελειώνει! Πάμε! Έλα λίγο στο κέντρο, ένας! Μπράβο, Πάπη! Πάμε! Μπράβο Γιάννο μου!
Τίποτα. Αφού είναι ανέτοιμος. Είναι ανέτοιμος ο άνθρωπος. Μπράβο, έλα. Εκεί καεί. Μπράβο. Γρήγορα. Πάρτε την μπράβο. Καλύψε τον, Πάμε. Τώρα. Μία. Μπράβο ρε, Μιχάλη, offside. Ήρεμα οι Τζες. Πάμε! Μπράβο ρε κύριε! Πες πάσα! Κοντά του! Τώρα! Χέρι! Μπράβο η Τζες! Μπράβο Μπάμπη! Κλείστε! Μπράβο! Δύο πίσω! Ανεβείτε! Μίτσο! Πάτε παίχτες! Πάμε Βίτσιος! Πάμε! Κόνερ! Μπράβο! Πάμε μάγκες! Παίκτες! Κι άλλος! Μπράβο! Μπράβο Καρπακάς! Έτσι δεν σταματάνε διαμαρτύρες. Δεν τη βρήκα, λέει ότι χτύψε το πόδι του, μόνος του το λέει. Παναγία μου, δεν ξέρω αυτό που ακούω ρε μαλάκα. Προς πίσω! Προς πίσω! Έβγα κύριε, έβγα! Μπράβο ρε φίλε! Όχι ρε φίλε! Έλα μέσα, Δάνο! Έλα μέσα! Ναι! Πλάτη σου! Εγώ θα βοστέω, πήγαινε! Κράτα, πάμε κοντά του! Ωραία, τώρα! Μπράβο ρε Μιτσάρα! Έλα, πίεσε! Πιο κοντά! Μπράβο! Γρήγορα! Πάμε! Έλα! Θα τελειώσει! Έλα, Λιλάς! Πιο ψηλά, Λιλάς! Πάμε! Ήρεμα! Λιλάς! Χρήστο ντούμπλα, σέντερφορ! Κοντά του εκεί! Πάμε, εδώ! Χωρίς! Άστονα! Τέλος! Μπράβο, Μπάτ! Κινηθείτε! Μπράβο! Μπαμπή, μπαμ! Φύγε, Μπαμ, φύγε!
Αφήστε! Πάμε Θεό, μάρκαρε τώρα! Γρήγορα. Κοντά! Έλα, Θάνο! Πάμε, Γιάννη! Πάμε Γιάννη! Κύριε Παπλάτη! Αυτό είναι που θέλουμε. Ανούλη, Θάνο! Πάμε τη θέση σου, Κόσκα! Κάνε τη θέση σου εκεί που λέμε. Πίεσε τώρα! Εκεί! Έλα μέσα, Παγράς! Πίσω το πίσω Μίτσο! Μπράβο, Κώστα! Πιο πίσω Μίτσο! Είναι κι άλλος παίκτης εδώ. Μπράβο Μιτσάρα! Μπράβο Μιτσάρα, μπράβο! Πόσο παίζουμε ρε Γιώργη? Κόρνερ είναι! Τι δουλειά έχει εκεί ο Θάνος? Ρε Θάνο! Θάνο! Νικολόπουλος! Μην πηγαίνεις έξω, κάτσε στο κέντρο! Παίκτες! Πάμε παιδιά! Βίτσιο πάμε, γκολ, δικό σου! Πάμε Μποσγά! Ήρεμα! Έλα Θάνο! Έλα Θάνο! Πήγαινε πάμε έξω! Παίρνουμε Λεωνιδά! Μπράβο ρε Άλεξ! Γύρω το κορμί σου Θεό! Κλείσε Θεό! Λίλα! Δεν πειράζει, έλα πάμε, έλα! Πόσκα! Πάμε Μίλα! Μπράβο Πόσκα, μπράβο, έλα πάμε! Μπράβο παιδιά, έλα! Βάθος! Μπράβο τώρα ρε! Πάνω είναι! Μπράβο! Θεό! Τι κλείνεις τόσο! Άνοιξε λίγο! Αυτό είναι διάβανα του παιχνίδι του παίκτη. Μην το πας καθόλου κοντά, μπράβο! Μπράβο! Θάνο! Εκεί! Κοντά, Θεό! Παρλάς! Βοήθησε μας λίγο! Κάσας! Μην γυρνάς τον κόλο σου! Παίξε με τον παίκτη! Ένας πιο χαμηλά εδώ στον Λίλα ένα! Ο παίκτη έκανε εκεί, θα μείνει μόνος του, θα γυρίσει πάνω από φορείς. Πάμε! Μπράβο ρε! Ένας κεντρικός, λίγο στο κέντρο εδώ μπροστά! Λίγο πιο πίσω! Να μην ανεβαίνει ο Ιτζες! Θοδωρέ! Φώναζε να κατεβαίνει παίκτη! Δεν πειράζει! Να είσαι ελεύθερος ένας... Θοδωρέ, ένας ελεύθερος στην άμυνα, μη φεύγεις εσύ! Δεν θα παίξετε 2 με 2! Μπόλα, φύγαινε!
Τι να το κάνω ρε φίλε. Αν δεν έχω μπάκα να ανεβούνε, τι να το κάνω το ποδοσφαίρο. Τι να το κάνω. Πώς. Χωρίς λόγο δικιά μας μπάλα τώρα. Πάρτε παίκτες τώρα! Τζάνις! Έλα πίσω! Πάρτε παίκτες! Και το 4! Το 4! Βίτσιο το 9 έκανε το 4! Το 4! Κωστά, δεν είναι φάουλ αυτό για να κάνουμε γκολ. Ρονά, λίγο και εμείς και Ρονά. Κοίταμε λίγο. Η κατεύθυνση έγινε μέσα από τον πέρα να πας γύρισε στο δοκάρι εκεί πέρα. Αλλά δεν είναι δύναμη. Γιατί σε βάζω να βάζεις εκεί πέρα. Δεν πειράζει, καλό ήταν. Καταλάβεις Στάκη. Πάμε. Δεν έχεις τίποτα, δεν τρέχει τίποτα. Άμα δεν ζαλίσεις, είναι μια χαρά. Λίγο αίμα. Εντάξει, πάμε, Σάρα, όπως πάει. Πίσω πρόσχει και το λάθος. Λάθος! Δεν μιλάτε. Κάνει πετρεό. Καλό. Καλό ρε, μπράβο κύριε. Σοφιανόπουλος! Σοφιανόπουλος! Γιατί δεν μέσα από κοντά! Μπράβο. Ναι, εκεί, ένας εκεί. Μπράβο, Αλέξη. Είσαι μέσα Σπόρας! Κοίτα Τζάνις! Μπράβο ρε, Πινιού. Μπράβο. Αλλά εντάξει. Σιγά σιγά. Έλα μέσα! Μπαρδάς! Εκεί, μπράβο Θόδωρε. Κι άλλο, σε παίρνει κι άλλο. Εκεί, πήδα τώρα, πηδήστε. Δεν πειράζει, μιλήσει. Γιώργο, Δεν περάσει λίγο μπάλα. παίρνεις από το Θάνο, γύρνα από εδώ. Τίποτα. Μπράβο Γιάννο, μπράβο, έλα πάμε Γιάννο. Έλα, δεν πειράζει, πάμε, έλα. Γιώργο, Τζάνις, πρέπει να παίξεις μια πλευρά γρήγορα, μην κουβαλάς την μπάλα. Εδώ Γιάννη. Πάνω μείνω είναι ο Τζάνις. Πάμε δικιά μας. Μπράβο Κώστα, πες πάσα τώρα, πες πάσα. Πες πάσα, πάμε. Παίξε. Έλα μέσα, Παρδά. Πάμε, Γιάννη γύρνα. Όχι δύο! Πινιού. Δεν πειράζει, Φούτσουλα, καλό είναι. Κλείστε! Πάμε Λευταρή! Μπράβο ρε. Να πάρουμε κάτι. Κόρνερ είναι. Μπράβο παιδιά, μπράβο! Πάμε, δεν βοηθάει καθόλου από εκεί. Μπράβο Θοδωρέ, μπράβο παιδιά, πάμε, μια χαρά είμαστε. Μπόρας! Πάει να πηδήξει ο ένας με τον άλλο και πάνε και οι δύο. Παίκτες! Πάμε παίκτες! Πάμε θέσεις τώρα. Τι φεύγει! Πήτα, Μίτσο, είναι παίκτης. Μπράβο ρε Μιτσάρα! Είμαι. Τι παίχτης.
Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Μπράβο, έλα. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε. Πες πάσα. Πάμε γρήγορα. Πάμε. Δώση με μία. Πέρασε, πέρασε. Μπράβο, Πάλι! Μπράβο. Δεν μπορώ να το καταλάβω μόνος, δεν μπορώ να το καταλάβω. Κύριε, βγες να τραβήξεις. Μην τραβήξεις έξω παίχτη! Μην είναι εκεί τις αλλαγές! Μπράβο ρε κύριε. Μπράβο κύριε, μπράβο. Δώσε Τζάνι βοήθεια! Μη βγαίνεις έξω, έλα μέσα Άλεξ. Έλα μέσα. Κοντά του! Χέρι. Πάμε! Πάμε Γιάννη! Μπράβο ρε. Μπράβο! Εκεί θέλει γρήγορα, παίξε πιο γρήγορα! Γιάννη, όλα καλά! Γύρνα, ήρεμα Χριστό. Μέσα Χριστό, μέσα Χριστό. Τέλος, μπράβο. Πάμε να πειράσουμε! Μπράβο οι Τζες. Παίξες τώρα! Κάνω! Εκεί μείνε! Κοντά του! Κίνηση! Ωραία την έκανε! Μπράβο! Δεν έχει ούτε σου, ούτε γύρισε. Πίσω, θες, Γιάννης! Εδώ, Κώστα! Μίτσο. Τζάνι, Είναι πλάγιο, πιο πίσω είναι. λίγο! Γιατί δεν μπαίνει κι άλλο λίγο μέσα? Έλα, μπροστά. Πάμε να πιέσουμε και αμακάς! Πάμε τώρα! Άνοιξε Μόρας! Μόρας! Άνοιξε ένας! Ωραία, πάμε! Ζήτα! Ωραία, πάμε κοντά του! Κίνηση! Μπράβο ρε. Πάμε! Θέσεις! Άσε εδώ! Μη φέρεις, θα τον περάσει έτσι κι αλλιώς. Πέρασε. Μόσκα! Ελευθερή! Όχι φάουλ! Μίτσο. Λευτέρη! Κάνε Όταν παίρνεις κίνηση! μπάλα ανάκτηση, σημάδευε φούτουλα. Πλάγιο, δυνατό. Κοίτα πού παίρνεις τελικά πάνω του. Μπει στο χώρο. Πιο πίσω, Μίτσο. Δώστε βοήθειες! Θάνο, στο κέντρο, Θάνο! Ανδρέου, μέσα στο κέντρο! Θάνο! Εντάξει, Μιτσάκο, σημάδευε τον Μπάμπη. Κι άλλο! Πήγες μόνος! Φίλε, με 100 επαφές. Χαμήλωσε εδώ. Έλα πιο κοντά! Μπράβο, ήρεμα. Γύρνα! Χρήστο ήρθε. Εκεί. Πάμε! Μπράβο ρε Φούτζουλα. Όχι. Μπράβο ρε. Ένα φάλ! Μπράβο Φούτζουλα. Κώστα, μην μιλάς. Κώστα, παίχτη. Πάμε! Μπράβο Λίλα! Κράτα! Πάμε Θάνο! Πάμε! Πήγαινε! Πάμε! Πάνω είναι. Μπράβο κύριε. Είναι υπεραριθμία. Θα βγει ο άλλος και θα δημιουργηθεί το θέμα εκεί. Αντώνη, βάθος, Αντώνη. Πίδα. Πάμε να πιέσουμε όλοι!
Τελειώνει, Αντώνη! Μπράβο, ωραία, κράτα, πάμε! Μπράβο ρε Χριστάρα! Πίτα! Έλα μέσα εκεί! Πήγαινε πίσω! Κι άλλο! Εκεί! Δεν την κάνετε γρήγορα. Δεν υπάρχει offside. Γιατί ρε μου συνάσαι, γιατί ρε Κώστα δεν... Μπράβος είναι! Δεν πειράζει! Ζήτα! Έλα, Νίνας! Μπράβο ρε Άρε! Το πουλός, πήγε από θέμα γρήγορα. Ανεβαίνουμε! Πάνω! Μπράβο! Πήγαινε, μπράβο, εκεί πάμε! Κατεβείτε, Θοδωρέ! Δεν έχει μυαλό, πάτε πες εκεί μέσα. Δεν έχει μυαλό. Ζήτα! Μπράβο, Μπάμπη! Ο Καμακάς! Βρείτε παίκτες τώρα! Κώστα! Κύριε βοηθέ, αυτό δεν είναι κάρτα, δεν είναι φανέλα. Το ίδιο φάουλ με το προηγούμενο και δίνει κίτρινη και τώρα και δεν δίνει κίτρινη. Μην τρελαθούμε, τελειώσει. Παίκτες σας! Ήμαρτος. Θεό και εσύ είναι! Το 17! Μπράβο ρε Φατούρο! Ναι! Ένας βάθος! Πίτα, αφού του φεύγει! Μπράβο Κώστα! Πίτα μαζί του! Δεν σπάσα! Γρήγορα! Όχι τα καυτήρια πλευρά! Όλη κίνηση! Άλεξ πίσω, πήγε πίσω Άλεξ! Πάμε Πιλιουράκο, πάμε λίγο. Δώστε μου ίδια! Μόνος σου! Μην πέφτεις! Δεν είναι να μην πήγαινε πιάστε να μην εκεί που σου λέμε! Θόδωρε παρανάς, Θόδωρε. Όσοι και πίσω φοράς! Κοντά του, Πιλιουράκο. Πίσω! Δώστε βοήθειες! Μπράβο ρε! Πάτε ανάσες τώρα. Πόσο παίζουμε, Μπράβο ρε Τελειώνει! Φατούρος τελειώνει! Αλλάξουμε, Θεό, άνοιξε. Πάμε! Πήγε Λίνα! Δεν μπορεί να κάνουμε πάστα. Δεν μπορεί να μου πεις τίποτα. Τι να μου πεις. Ανώς! Γιάννη! Νάσο! 2! Τζάνο! Έλα πιο μέσα! Μπαμπί! Μπατ! Και εσύ Τζάνι! Μπράβο Μπαμπί, μπράβο Μπατ! Φύγε! Έλα μωρέ, κι αυτό. Καλό, Μαζέψει κι άλλο, Θοδωρέ, κι άλλο πίσω, Θοδωρέ. Πάμε! Στο κέντρο εδώ μαζί. Εκεί μείνε μέσα! Κίνηση, Παρνάς! Αφού εκεί θα πούνε ο Λίλας. Λάτι Θεό! Τίποτα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, Μπάμπη! Λίλας, εκεί δεν χρειάζεται. Κάτσε λίγο πιο ψηλά που σου λένε. Λέω! Εκεί να μαζέψεις μπάλες, εκεί, υπεραριθμία μπορείς να βοηθήσεις εδώ όταν η μπάλα είναι πιο πίσω. Αλλά εκεί. Κλειστά! Είσαι υπηρεσία λίγα. Εκεί όμως. Πίτα! Κύριε Βοριά, ημίχρονο. Μπράβο ρε Μπάμπη.
στήξω, ρε. Δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα πραγματικά. Να κάνει βολέ και να μην πηγαίνει κάποιος στην μπάλα. Δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα. Συνεννοηθείτε ποιος θα μείνει Δεν το πίσω. ξαναδεί αυτό το πράγμα. Θέλω και πίσω. Να μην πηγαίνει κάποιος στην μπάλα, στην πρώτη μπάλα. Δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα. Δεν το ξαναδεί. Το 5! Δεν το ξαναδεί αυτό το πράγμα. Μπάκα, πιο κοντά να πιώσουμε. Πάσε. Μπράβο, ρε, μπράβο, μπράβο, Θοδωρέ. Πάμε ρε, πάμε. Πάμε το ίδιο, το ίδιο δυνατά. Τελειώνει, Αντράκο μου. Μπράβο ρε Μίτσο. Έφυγε. Δεν πειράζει, καλό κύριε, μαζέψου. Σίγουρα ανάμεσα ρε. Πάμε, ανεβαίνουμε. Πάμε κοντά. Μπράβο κύριε. Πάμε Λίλα, κάτσε εκεί. Δεν πειράζει κύριε, δεν πειράζει. Δεν το είδε Λίλα, έλα, πάμε. Μπράβο ρε Βίτσιος. Πάμε να πάρω. Μπράβο. Τεράκι, πάμε, έλα, πάμε Αντράκο. Πάμε ρε, αφού αυτοί βγάλανε. Πάμε. Μόνος. Λεωνίδα, πες το παιχνίδι. Μιλήστε το ότι είναι μόνος του. Παίζετε το σκούφι. Δεν μπορεί να τα κουνάκια ρε φίλε. Δεν πειράζει, Θόδωρε, μπράβο, Θόδωρε. Τζάνις, όχι δύο στην επίδεση. Ένας έχετε αγώνια, Τζάνις. Μπακ, παίχτης, πρόσεχε, παίχτης στην πλάτη σου, Μπακ. Πακατέλο, γύρνα. Μπράβο ρε, μπράβο. Λέω! Άλλη πλευρά! Θάνο! Έλα πιο μέσα! Κοντά στο κύρι. Μπράβο κύρι. Μία. Κράτα! Πάμε Γιάννη. Και τέρμα. Μπράβο. Πάμε να πιέσουμε, πάμε! Πάμε Γιάννη! Πάμε! Πάμε, έμκα! Μπράβο ρε Μπακ. Μπράβο. Πάμε. Έλα! Μην πέσεις Πανός! Πάμε εκεί! Μπράβο ρε σκύλε. Μέσα εκεί πάμε. Μπράβο ρε παιχτάρα, έλα! Πίδα! Μπράβο! Χέρια. Χέρι.
ντουμπλάρει γρήγορα ο... Γιατί ντουμπλάρει γρήγορα το άλλο στόπερ εκεί. Ζήτα Τζάνης! Ρε πούστη μου γάμο. Μπράβο, Άλεξ! Φύγε, φύγε! Λάτι μπακ! Τώρα! Μπράβο, ρε! Μόνος σου. Μην γυλάς! Δεν πειράζει. Πάμε κύριε μου, ναι, δεν πειράζει. Γιώργη μου, πάμε. Πάμε Γιωργάρα μου, θα βγει μία, πάμε. Κοντά του! Φάουλ! Άλλα ανάποδα είναι. Γυρίστε! Θέλω να πάω να κάτω και το γάμο, το Θεό μου γάμο. Κοίτα εδώ ρε πούστη, κοίτα. Ρε Νικολόπουλος! Ανέβαμε ψηλά ρε! Ζήτα μέσα, Λευτέρη! Έγινε. Μπράβο, Πιλιού! Γρήγορα! Πέντο ρε! Τι έβγαλε. Μπράβο, Μπόσγα! Μαζευτείτε! Ρε Τζάνης! Μπράβο, ρε Πιλιού! Μπράβο Πίλιου, μπράβο. Σπάσε! Κράτα! Έλα ρε πούστη! Πάμε Λευτέρη! Άντε λίγο ρε Πίλιου! Πάμε εδώ, πάμε. Έλα μέσα τώρα! Μπράβο Γιώργα ρε! Εκεί! Μπράβο Πίλιου! Μπράβο, τελειώνει! Πάνω είναι. Κάτε προθέρμαση! Κύριε πήρα, κύριε! Κάτε μπάλα! Μπράβο κύριε, μπράβο! Στάνος! Είπα μέσα! Πάμε! Ζήτα Λίλα! Τώρα! Μπράβο ρε Ιτζες! Χέρι! Μπράβο Ιτζες, μπράβο! Νίκο! Αυτές οι μπάλες έκανε σπάσια μισή. Αν μπορείς έβγα. Τελείωσε Γιαννάκη, τελείωσε. Πάμε. Πάτε σημάδι! Πάπη, άνοιξε Πάπη. Έλα κοντά βοήθειες. Μπράβο Πάπη. Έλα, κοιτάτε μπάλα! Άνοιξε Πάπη. Ρε Θανάση. Έλα Νίλας. Τώρα! Πάμε να πιέσουμε! Πέρασε, Πάπη, πέρασε! Γιατί να τον είδα, πάμε εκεί! Πάμε σπάσα! Μπράβο ρε σκύλε! Κάρτα είναι! Μπράβο! Μην μιλάτε, Περπατάτε και τέσσερι γαμώ την πουτάνα μου! Περπατάτε και τέσσερι! Γαμώ την πουτάνα μου! Ρε Γιάννη! Σπαρλάτε! Μπράβο Μπάμπη, μπράβο παιδιά, μπράβο! Έλα! Από τη μέσα περνάς! Περνάς! Το 17! Μπάμπη, την απόκρουση! Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάμε πώς! Καλό είναι, έλα πάμε! Σπυρό! Πιο πίσω Χριστό, πιο πίσω Χριστό! Πάμε!
του! Μπράβο ρε Άλεξ, μπράβο ρε Άλεξ. Όχι, όχι, Άλεξ, Άλεξ. Κοίτα Λευτέρη, πάμε μέσα Λευτέρη, πού πατάς Λευτέρη! Πάμε έξω! Να τελειώσουμε ντε. Μπράβο Θεό. Λευτέρη, βοήθησε μας λίγο ρε φίλε! Τι να περιμένω! Και παίζουμε. Μπράβο Φουντζουλάς, μπράβο Μπαμπή. Έκανες την μπάλα! Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Άλεξ, έλα στο κέντρο, Άλεξ, στο κέντρο. Ήρεμα, ήρεμα. Έλα μέσα! Έλα Πακατσελός. Περίμενε! Πάμε, πάμε, πάμε εκεί, πάμε εκεί! Πάμε εκεί! Περίμενε, να σε κίνηση! Τζάνι, σώκασε. Τζάνι. Πάμε, έλα παιδιά! Το 17. Γιώργη, Πίνουρας, Πίνουρας! Μην παίξει! Δεν τον άφησε, δεν τον άφησε Γιώργη μου. Ωραία, σε σκύπηξε, ένα λεπτό. Πάμε. Ένα βάζο. Φύγε, φύγε Γιώργη, φύγε Γιώργη. Να το. Μπράβο κύριε, μπράβο, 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 μπράβο! Μπράβο Άλεξ, μπράβο! Πάμε, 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 πάμε! Τελείωσε τώρα. Άλεξ, όχι εσύ, έχεις κάρτα. Έχεις κάρτα. Κύριε! Κύριε ζήτα, κύριε! Κύριε! Κοιτάμε μπάλα. Μπράβο Μπακ, μπράβο. Μπακ, μπακ, άστονα, μπακ! Μπακ, άστονα! Άστονα, μπακ! Άστονα, μπακ! Κουμπλάρε! Πάμε, πάμε, Γιάννη! Πάμε, Γιάννη! Ήρθε, ήρθε! Μπράβο, Κόλλημα! Πάνω! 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 Τι είναι αυτό! Κύριε βοηθέ! Για όλο χάσει, παιδιά! Ρεφερί! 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 Αλλαγή! Πάμε, πάρτε από πόδια. Αλλαγή! Αλλαγή, ρεφερί! Καλό!
Θάνο! Έλα, Θάνο! Και ένα από εκεί Σπυρό. Σπύρο, απ' την αριστερή πλευρά εσύ. Όχι απ' την αριστερή, μην απ' την δεξιά πλευρά, εδώ. Πάμε Σπύρο, πάμε Σπύρο. Πάμε Σπύρο. Έλα, πάμε, έλα. Χρήστο κέντρο, Χρήστο στο κέντρο. Μπράβο. Άλεξ έρχεται. Μπράβο Άλεξ. Μπράβο ρε μάγκα. Ελάτε πιο ψηλά, Στρίλας! Έλα, πάμε! Πάμε κύριε! Μπράβο Πέλιο. Έλα ρε Παπί, έλα! Πάμε! Πάμε, έλα, παιδιά! Έλα! Έλα, Παπαπή! Μπράβο ρε, μπράβο. Γιώργη! Γιώργη! Θα τελειώσει η Τζε. Μπράβο ρε η Τζε. Μπράβο η Τζε. Πάμε, έλα! Παίρνα μωρή, πουτάνα. Πήγαινε! Τρέχα! Τι γίνεται ρε φίλε αυτό το πράγμα? Μιτσάρα μου πάμε, δεν πειράζει, Μιτσάρα. Πάμε, Μιτσό. Πάμε! Πήδα Αλέξ, πήδα. Πήδα Αλέξ, εσένα έχετε, στόπα. Μπράβο ρε Σπύρο! Έξω. Δεν μπορώ να καταλάβω ένα πράγμα, αλήθεια. Να σου σουτάρει διαγώνια που έχω κάνει μακά σε αυτό το πόδι, το σουτάρι πάει διαγώνια. Έλα! Δώσε νερά, δώσε νερά. Άλεξ, πώς είσαι? Κύριε! Μπουζουλά, στη θέση του Άλεξ μέχρι να μπει! Κάνε κίνηση να μπεις, Άλεξ! Για προσέχετε. Πρόσεχε Σπύρο. Άλεξ, εντάξει, ρε! Ωραία, πες! Βέλο! Να μπει! Ρεφ! Ναι, κέντρο, εκεί στο 17. Μπράβο ρε μάγκα! Πέρασε, κύριε! Μπράβο Νικόλα, μπράβο! Αλλαγή, Αλλαγή, ρε! Αλλαγή είναι αυτό! Γίνα Λευτέρη μέσα, γίνα μέσα Λευτέρη! Μπράβο ρε, έξι! Την πήρες ρε, πήρες. Πάμε να πιέσουμε όλοι! Μπράβο Νεό! Το σπρώχνει! Άνοιξε! Έλα Λευτέρη! Κοίτα να κάπου! Άλεξ, στο κέντρο, μην παρασύρεσαι, Άλεξ! Εκεί, μπράβο! Αργούμε παιδιά! Αργούμε! Παπί, ανέβα πάλι να σε βλέπει! Ανέβα πάλι να σε βλέπει! Μπροστά! Ήρθε! Μπροστά! Μπράβο ρε Μπάκα! Πάμε! Έλα πιο κοντά, Ζανής! Πάμε, έλα! Μην γυρίσει ρε, μην γυρίσει. Μπράβο ρε! Μπράβο, πάμε ρε! Έπαιξε! Να περάσει! Έλα, Νίλας! Καλή είναι! Όχι!
έχεις! Δεν γίνεται ρε μαλάκα, έλα μωρή βρωμόμπαλα. Αλλαγή, αλλαγή. Μπράβο Θεό. Μπράβο κύριε, κύριε. Μπράβο. Έλα! Πάμε τα αξίσε! Πάμε, έλα! Πάμε Πρίνιας, πάμε. Κάντο εσύ, πάμε. Δες μωρή που ήταν εκεί στο τέλος. Καλή ήταν, πολύ καλή, τέλεια. Ζητήστε χαφ! Μπράβο κύριε, μπράβο! Ζητήστε! Κίνηση! Μπράβο ρε μάγκες, μπράβο ρε, μπράβο! Μες πάσα! Πάμε! Αλέξη, μπες, μπράβο ρε! Μπροστά! Ωραία, πάμε, έλα! Μπράβο ρε! Έλα! Μπράβο Σπύρο! Πάνω, ήρθε πάνω. Πάμε, έλα! Γίνε! Παίξε Μπάμπη! Κάνω γρήγορα! Πάντα μεροχή! Έλα ρε μα. Πάμε να πιέσουμε! Μπράβο Ρενάσο! Μπράβο Γιάννο! Όχι φάουλ! Δευτέρη, δώσε μας λίγο ενέργεια φίλε! Έχει λίγα βότα εδώ πέρα! Δώσε μας λίγο ενέργεια! Αριστεράκι, πάμε, Ατράκο, πάμε. Ήρεμα! Εκεί! Δευτέρη, πάμε. Φύγε μπροστά για να. Πάμε! Έλα μάλλον, δεν μπορεί να κάνει κοντρόλ. Ρεφερή, γραμματεία! Έλα, τεντό. Ρέφερη έπεσε έξω από το γήπεδο και μπήκε μέσα. Άρχισε να κυλιούνται από τώρα. Ρεφ! Αλλαγή, ναι. Στον τραυματία, αλλαγή. Πάμε να έρθω παίξεις εδώ. Ναι, έλα, τεντό. Γιάννη! Κάτσε εκεί! Σαν εδώ! Νούμερο, όχι το. Γιάννη, Φρέντος! Από την πλευρά της δεξιά! Ο Φρέντος δεξιά πλευρά! Έλα ρε! Βοηθέ, 2-14. Ναι. Μπράβο! Πες πάσα! Ήρεμα! Ζήτα Νινάς! Μπράβο Κώστα! Πάντα περοχή Νινάς! Μακίν! Πάντα περοχή! Πακελάκι! Εκεί μείνε! Έπρεπε να πάει για γόνια! Σίγουρα μπροστά, Λευτεράκη, σίγουρα μπροστά, πάμε. Πάμε! Πάμε. Μπράβο. Λεωνίδα, μην πας άκρες. Μπάμπη, όχι, Μπάμπ. Φύγε, Μπάμπη. Μπρος πίσω! Γιάννη, μείνε.
Σανίς, κλείστε! Ρεφέρι, θα παίξουμε. Μπράβο, μπράβο, έλα! Θέσεις! Κοντά σου! Μπράβο, Νίλα! Ζήτα, ζήτα, Σπύρο! Γιάννης, όπα. Πάμε! Κάει, καημακάς η παλιά σου, καημακάς. Πάμε, αγόρι μου. Όχι φάουλ! Όχι φάουλ! Ένα καλό ευτερής είναι τρελός. Του λες έχει φάουλ και πάει και δεν φάουλ. Έχει τρέλα ρε μάλλον. Και εσύ, Τεντό και εσύ. Κοιτάξτε που λιπάνε. Πώς και εσύ. Μπράβο ρε Γιάννη! Μπράβο ρε Γιάννη. Τσεκ, πιο έντονα, πάμε. Έλα ρε μαλάκα, πες μια χώρα μέσα μωρή χρονιά. Παλάς! Τι κάνεις φάουλ εκεί, το καταλαβαίνεις. Μπράβο παιδιά, μπράβο, εκεί! Πάμε Σπύρο! Αντώνη, ανεβαίνουμε. Νάσο, πάμε και κλειστά. Κλείστε! Κλειστά. Τετό, σε σένα έρχεται. Φύγε! Μπράβο Σπύρο! Μπράβο Σπύρο! Όλοι! Μπράβο Γιάννη, μπράβο! Σπύρο, βρεμπτός! Με το 6 εκεί, μπράβο, εκεί! Πάμε Γιάννο! Όχι άκρα, Τζάνι! Τώρα! Σπύρο!
Άνοιξε Κώστα! Δώσε βοήθεια Τζάνης! Μη φεύγεις! Μαλάκα μου φαίνεσαι. Πάρε κάτι! Πάρε κάτι! Ρεφ! Αλλαγή! Πήγαινε! Ήρθε! Ρεφ! Αλλαγή! Ρεφ! Τζάνι πίσω! Τζάνι πίσω! Φέρας! Τζάνι! Τζάνι πίσω! Τζάνι πίσω! Μπράβο Τζάνι, εκεί μείνε! Τετώ! Πίσω! Ακοιμάσαι, έλα σιγά σιγά! Τετώ! Εκεί! Δύο, τσεκ, σε δύο. Θα τελειώσει, μία! Τελειώνει! Μπράβο Λευτέρη! Έλα στο κέντρο λίγο! Μπράβο ρε Γιάννη. Μπράβο ρε Μεχτάρα, έλα ρε. Πάμε ρε. Τσεκ, έλα! Μπακά! Εκεί μπράβο! Τούμπλα ρε! Όχι φάουλ! Στα φάουλ. Και θα παίξεις πίσω με το τέτοιο. Το βόλεϊ πόντες μπάλα να πάρουν κανένας. Μπάρα τώρα. Ναι, όχι, μαζί με τον Γιάννη, για να κάνεις λίγο άμυνα εσύ. Γιάννη! Παίχτες! Γιατί χάσαμε. Πανός αριστερά, πάμε αριστερά. Πήγαινε τους. Κι άλλο. Εκεί. Χάσαμε. Δεν έχει. Παίρνουμε βαθμό! Τα πήραμε. Τα πήραμε. Γιατί ανοίγει το τείχος! Πάμε! Μπροστά! Πάμε! Μπράβο! Είναι αυτό ρε! Ρεφερί! Ωραία να το ποδόσφαιρο! Ποδόσφαιρο παίζουμε! Ρεφερί! Ρε Φατούρο! Έλα! Κάτω εσύ! Νίκο! Γλυκά, όχι δύναμη, γλυκά! Μπράβο ρε. Δεν πειράζει. Πάμε, ωραία είναι. Πάμε. Το γλυκά. Μάγια ψυχραιμία! Ρε Φατούρο! Κλείστε! Ελευθέρη! Πόσο παίζουμε! 9 λεπτά. Κατευθείαν με το παραμικρό! Με το παραμικρό! Με το παραμικρό! Πάρε μέτρα! Την μπάλα!
σου. Μπράβο ρε Μπάκα, μπράβο ρε Πεκτάρα! Μπράβο! Γιατί κόψει η μπάλα Τετόπουλος! Ρε Βαγγέλη, αφού σου φεύγει έξω η μπάλα, πάτηνε και γύρισε την παραλία σου πάνω είναι μόνος του. Σου φύγε έξω η μπάλα. Συγκεντρωμένα. Βαγγελάκο. Coach. Ναι. Πάμε, εκεί. Αλλαγή ρε. Αλλαγή ρε. Πάμε, ρε χωρί. Εκεί με τους 4 Πάμε, Λίλας. Εκεί, κοίτα. Κοίτα, να κάνεις άμυνα, εκεί. Πάμε, έλα. Ρε Βαγγελάκη. Αφού βγαίνεις έξω, κόφτει την μπάλα έξω. Πάμε Μίτσο. Βαγγέλη, πήγαινε μέσα, Βαγγέλη. Μπάλα. Έχει. Μπάλα. Μπάλα, ρεφερί. Έγινε, παιδιά. Πάμε, τελείωσε εδώ. Δεν γυρνάει πίσω. Τσεκ. Δημήτρης, τσεκ. Τσεκ, πρώτη μπάλα. Κανό, κοιτάμε. Μίτσο. Μπράβο, Νικόλα. Ήρεμα. Ωραία, κοντά του. Ωραία. Έλα, Μίτσο. Τελειώνει. Πάμε, τελειώνει. Μπράβο, ήρεμα. Μίτσο. Είμαστε και 4 μπροστά. Αλλαγή. Το πιο πίσω. Φιλιού. Μπράβο Γιωργάνα. Ελάτε. Ραντώνου, κεντρικός εσύ. Πιέζουμε την μπάλα, μην το κάνεις το ψηλό. Έλα ρε, πούστητε μια μπάλα, βγάλτε μια μπάλα. Εκτός. Το ψάλισμα πιο πίσω. Άστη. Ψηλά, βρείτε παίκτες, ψηλά. Ήρεμα, μπράβο, ήρεμα. Ανέβα Λευτέρη, κοίτα που είναι. Εκεί πέμπτος, εκεί μείνε. Ένα νερό ρε. Πώς πήγε η μπάλα από εκεί ρε φίλε. Ρε Κούστη, πώς γίνεται αυτό το πράγμα ρε Κούστη. Γυρνάμε. Πέσεις! Σπύρο. Τζάνι, έλα πιο μέσα! Δικιά μας! Πίδα! Μπράβο Βαγγέλη. Εσύ Βαγγέλη, εσύ! Πάμε. Μπράβο ρε Πεχτάρα, μπράβο. Μπράβο. Πιο πίσω. Πρόσεχε. Μπράβο. Ανεβείτε. Τασιόπουλα. Πιο μπροστά, Τασιόπουλα. Κάνει κράτα.
Έλα ρε τα μαλάκα, άγια μίσου πουτάνα σήμερα. Εδώ είναι. Πάμε τετό! Πάμε τετό! Πάμε Λευτέρη, πάμε άντρα μου, πάμε. Πρόσεχε! Μπράβο! Λευτέρη! Εδώ Λευτέρη! Έλα μόλις πουτάνα τώρα. Κοίτα ρε. Πάλι. Τώρα! Τι είναι αυτό, ρε, τι κάνετε? Πίσω! Άμυνα! Άμυνα, Τσέκε! Τετόπουλε! Τσέκε λέω! Κάλυψε τον Παρλάρε, Τετόπουλε! Πιο πίσω, Βαγγέλη, πιο πίσω. Έξω! Βαγγέλη, Γεια! πίσω. Για το Μαρλάκι να φύγουμε! Πίσω Λευτέρη! Αντώνη πίσω! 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 Πίσω τότε! Μάγκες σε κι άλλο 1,5! Λευτέρη! Πίεσε τότε! Έλα ρε μαλάκα τώρα. Το κρατάει, μπράβο! Σπόρας! Άνοιξε! Μπροστά! Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, Γιάννα ρε! Μπράβο Τζάνι, Γιώργα ρε. Μπράβο, Κάι. Μπράβο, Γιάννιο! Συγκεντρωμένα! Πάλι! Έλα παιδιά, αφήστε τα μακριά όλοι. Φύγετε μακριά. Γιάννη ρε. Γιατί τι θα έκανε χάλια. Τουλάχιστον μη φάμε κανένα κίτρινο, κανένα κόκκινο. Φάγαμε κόκκινο. Έλα ρε κύριε, γιατί ρε. Τι να μιλήσεις. Δεν αλλάζει τίποτα, τώρα τελείωσε. Εντάξει, τελείωσε, τώρα δεν χρειαζόταν, δεν έχει νόημα. Λάιντσμαν! Τον άλλον που πήγε με γονατιά τον είδες! Ή απλά θα βλέπουμε ό,τι θέλουμε. Ποια το ρωτάσκω. Μποράς! Βά' το πόδι στο αριστερό ρε φίλε εκεί! Πήραν η κάρτα χωρίς υπάρχει λόγος. Θα λείψεις το ένας γκολ.
Άλλη, Γιώργη! Ήρεμα εκεί. Μπράβο ρε Λευτέρη, μπράβο Λευτέρη! Κόντρα στη ροή του παιχνιδιού, δεχόμαστε ένα γκολ. Είμαστε σωστά στημένοι σε όλο το 90 λεπτό και σε όλο το παιχνίδι. Έχουμε δημιουργήσει περισσότερες φάσεις από τον αντίπαλο. Δικαιούμαστε να προηγούμε στο σκορ και να κερδίζουμε. Με πλάγιο αλλαγή που γίνεται το 70, που αφήνει την εξέλιξη του παιχνιδιού ο διαιτητής με τον επόπτη, δεχόμαστε τον γκολ κόντρα στη ροή του παιχνιδιού. Σαν να μην φτάνει αυτό, δεχόμαστε και δεύτερο γκολ, πάλι με διαμαρτυρίες, και από εκεί που δεν το περιμέναμε, βρισκόμαστε 2 γκολ πίσω. Επιστρέφουμε με γκολ 2-1, μειώνουμε. Στη συνέχεια προσπαθήσαμε, αλλά δεχτήκαμε άλλο ένα γκολ. Η ομάδα μου ήταν σε όλη τη διάρκεια του παιχνιδιού καλύτερη και δικαιούμασταν κάτι παραπάνω. Ποδόσφαιρο αυτό είναι όμως, όταν κάνεις ευκαιρίες και δεν μπορείς να σκοράρεις, δέχεσαι γκολ και χάνεις. Θα συνεχίσουμε ακριβώς το ίδιο, όπως έχουμε δείξει τα 3 μάτς αυτά που έχουμε παίξει. Να γίνουμε καλύτεροι για τη συνέχεια. Συγχαρητήρια στον Κεραυνό και καλή συνέχεια στο πρωτάθλημα και στους στόχους που έχει. Ευχαριστώ. Παίξε ένα ωραίο παιχνίδι σήμερα. Παίξαν δυνατά και οι δύο ομάδες. Είναι ωραίες φάσεις και από τις δύο πλευρές. Θεωρώ ότι ο Κεραυνός ήταν πιο εύστοχος στην τελική προσπάθεια και κατάφερε να κερδίσει ένα ωραίο παιχνίδι. Ήμασταν και λίγο άτυχοι με το δοκάρι, γιατί θα μπορούσαμε να είχαμε φέρει τούμπα το παιχνίδι. Ήμασταν καλύτεροι, θεωρώ, και πιο απειλητικοί στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού. Αλλά δεν κερδίζει πάντα αυτός που κάνει τις περισσότερες φάσεις, κερδίζει αυτός που τις κάνει γκολ. Καλή συνέχεια, με υγεία στους ποδοσφαιριστές. Ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι, απαιτητικό. Στο πρώτο ημίχρονο δεν βρήκαμε τις ευκαιρίες που θέλαμε. Αλλά μετά, στο δεύτερο, μετά το πρώτο γκολ, ανοίχτηκε λίγο το παιχνίδι. Καταφέραμε να βρούμε για ένα δεύτερο τέρμα. Απειληθήκαμε το 2-1, το διαχειριστήκαμε και στο τέλος καταφέραμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς.